πάλι να τα συνδυάσουμε, αλλά θα ξεφύγω από αυτά για να κάνω μια συνοπτική παρουσίαση του πακέτου που έκανε το Υπουργείο Εργασίας, η κυβέρνηση, αν θέλετε, για το ασφαλιστικό, το συνταξιοδοτικό κομμάτι. Και θα έλεγα ότι όταν τελειώσουμε αυτές τις γενικές παρουσιάσεις, θα μπορούμε να κάνουμε και κάποια συζήτηση. Μπορείτε να θέσετε και κάποια ερωτήματα. Θα απαντήσω και στο ερώτημα που έθεσε η κυρία Ναυροζίδου νωρίτερα. Να ξεκινήσουμε λοιπόν με το πακέτο το οποίο δόθηκε στη δημοσιότητα και το οποίο μονοπολεί αυτή την περίοδο το ενδιαφέρον της κοινής γνώμης και όχι μόνο. Θα έλεγα το πρώτο που έχω να παρατηρήσω ότι οι προτάσεις αυτές δεν είναι, θα έλεγα, τεκμηριωμένες προτάσεις. Αντιφάσκουν μεταξύ τους, δεν υπάρχει κάτι που να τις συνδέει, ώστε να πούμε ότι υπάρχει ένα συνοπτικό κείμενο, το οποίο όμως να συνδέεται μεταξύ του αυτά τα διάφορα κομμάτια του και να μας οδηγούν σε ένα ακριβές συμπέρασμα. Πέρα από αυτό, δεν συνοδεύεται αυτό το πακέτο των 170 σελίδων, δεν συνοδεύεται από μια ποσοτική αριθμητική τεκμηρίωση. Δεν συνοδεύεται από μια αναλογιστική μελέτη. Δεν έχει σημασία να πείσω ότι θα ανεβάσω τις εισφορές των ελεύθερων επαγγελματιών 20% ή των αγροτών 20% ή ότι θα εφαρμόσω αυτόν τον συγκεκριμένο πίνακα δικτών αναπλήρωσης, εάν δεν αποδεικνύεις ότι με αυτά που κάνεις εξασφαλίζεις για 25, 30, 35 χρόνια τη βιωσιμότητα του συστήματος. Δεν υπάρχει κάτι τέτοιο. Δεν υπάρχει καμία τεκμηρίωση. Είναι ιδέες, είναι μερικές από αυτές εξυπνακίστικες, δεν έχουν βάση και οι οποίες προσφέρονται στο λαό σαν ένα δίθεν νέο βιώσιμο ασφαλιστικό σύστημα. Κάτι τέτοιο δεν υπάρχει. Όλη η ιστορία είναι πώς θα μπορέσουμε να εξοικονομήσουμε, δηλαδή να περιορίσουμε την κρατική χρηματοδότηση στο δημόσιο συνταξιοδοτικό σύστημα κατά 2,25 δισεκατομμύρια ευρώ μέχρι το τέλος του 2016, ώστε να ικανοποιήσουμε τις απαιτήσεις που έχει το τρίτο μνημόνιο. Και από εκεί και πέρα σκότος. Από εκεί και πέρα, σας το λέω προκαταβολικά, το μνημόνιο προβλέπει ότι το 2017 θα έχουμε νέα μείωση αυτών των δαπανών κατά 1,35 δις ευρώ. Έχει περιληφθεί αυτή η διάσταση εδώ? Δεν έχει περιληφθεί απολύτως τίποτα. Το πρώτο λοιπόν σημείο είναι αυτό. Θυμάμαι όταν παλαιότερα γινόταν προτάσεις για αλλαγή του συστήματος, στις οποίες είχα μετάσχει ενεργώς την περίοδο εκείνη, πάντοτε είχαμε ένα χρονοδιάγραμμα και λέγαμε η αναλογιστική μελέτη ισχύει για τα προσεχή 25 χρόνια. Είδατε και με την παρουσίαση του κ. Βουλιάρη πώς αλλάζουμε τα δεδομένα, τα στατιστικά, τα πληθυσμιακά στοιχεία. Δεν υπάρχει αναλογιστική μελέτη που να ισχύει επάπειρα, και όμως το Υπουργείο Εργασίας έβγαλε ένα δελτίο τύπου, μόλις έδωσε στη δημοσιότητα αυτά τα στοιχεία και μας είπε ότι οι λύσεις ΔΕΗ θα ισχύουν οι εσωδιειναικές. Θα έλεγα το πιο εύκολο που μπορεί να πει κανείς, ότι μόνο ένας αγράμματος μπορούσε να πει τέτοια κουβέντα. Ότι κάποια στοιχεία τα οποία δεν έχουν καν αναλογιστική τεκμηρίωση θα ισχύουν οι εσωδιειναικές, επάπειρον. Τη στιγμή που ξέρουμε ότι κάθε αναλογιστική μελέτη πρέπει να επικαιροποιείται σε τακτά χρονικά διαστήματα. Οι αναλογιστικές μελέτες στηρίζονται σε παραδοχές. Οι παραδοχές περιλαμβάνουν το ύψος ανεργίας, το ύψος του μισθού, τις πληθυσμιακές εξελίξεις. Περιλαμβάνεται ένα πακέτο συντελεστών, οι οποίοι δεν είναι σταθεροί, αλλάζουν. Και γι' αυτό όλες οι αναλογιστικές μελέτες επικαιροποιούνται. Δεν μπορεί λοιπόν το Υπουργείο να μας λέει ότι αυτό εδώ το πακέτο που έδωσε θα ισχύει ισοδιειναικές. Και έρχεται μάλιστα ο Υπουργός και προχωρεί ακόμα παραπέρα. Σε μια συνέντευξή του στην Αυγή δηλώνει ότι εξασφαλίζεται η προϋπόθεση από το 2018 και πρέπει να έχουμε αυξήσει στις συντάξεις. Εντάξει, όποιος τα ακούει αυτό, θέλοντας και εμείς, θυμάται το πρόγραμμα της Θεσσαλονίκης, τη 13η σύνταξη. Τώρα θυμάται ότι θα έχουμε πλέον τη δυνατότητα, λέει, να αυξάνουμε κιόλας τις συντάξεις. Τη στιγμή που εδώ τα πράγματα είναι τελείως διαφορετικά. Το πρώτο λοιπόν σημείο, το οποίο πρέπει να κρατάμε, είναι ότι αυτό το πακέτο δεν εξασφαλίζει ένα βιώσιμο μακροχρόνια. Θέλετε για 25, θέλετε για 30, θέλετε για 40 χρόνια. Πάντοτε οι μελέτες έχουν αυτή την πρόβλεψη και έχουν επίσης και την πρόβλεψη ότι πρέπει να επικαιροποιούνται κατά 2, 3 ή έστω ανά 5 χρόνια. Πρέπει να γίνεται μια
αναπροσαρμογή των δεδομένων, γιατί ξέρετε, όταν λέμε αναλογιστική μελέτη, πρέπει να καταλάβετε ότι η αναλογιστική μελέτη σου βγάζει ό,τι συμπέρασμα θέλεις. Διότι αν αλλάξει τις παραδοχές, αλλάζει και το συμπέρασμα. Το επιτόκιο να αλλάξεις μόνο, κατά μισή μονάδα, κατά 0,25 της μονάδος, τότε θα βγάλεις άλλα αποτελέσματα. Βγάζεις ό,τι θέλεις. Θυμάμαι ότι όταν είχαμε κάνει, τότε ήμουνα στη ΓΕΣΕ, είχαμε κάνει την πρώτη προσέγγιση το 2001, αν θυμάμαι καλά. Είχαμε, και υπάρχει αυτή η δημοσίευση, υπάρχει σχετικός τόμος για αυτό το θέμα. Είχαμε κάνει 64 σενάρια. Και λέγαμε, εάν πάρουμε αυτές τις παραδοχές, η εξέλιξη θα είναι αυτή. Εάν πάρουμε τις άλλες παραδοχές, η εξέλιξη θα είναι αυτή. Και βγάζαμε όλες αυτές τις πιθανότητες για να καταλήξουμε στο ποιες από αυτές είναι οι περισσότερο πιθανές. Τώρα όχι 64 σενάρια, ούτε ένα σενάριο δεν υπάρχει. Έχετε δια της επιφυτίσεως του Αγίου Πνεύματος και μας λένε, άμα κάνουμε αυτό, λύσαμε το ασφαλιστικό. Σας λέω λοιπόν, δεν λύσαμε τίποτα. Είναι μία, να πω την λαϊκή έκφραση, μία πατάτα, για να μην πω τη λέξη, μία εξαπάτηση, η οποία σε τελευταία ανάλυση καταλήγει πουθενά. Ένα αυτό. Δύο. Εδώ υπάρχει ένα άλλο θέμα τώρα. Υπάρχει το θέμα το ότι έρχεται και παίρνει πλέον όλο το πακέτο, όλα τα ταμεία τα οποία υφίστανται σήμερα, είτε είναι ταμεία συνταξιοδότησης, είτε είναι ταμεία υγείας, είτε είναι ταμεία εφάπαξ, και φτιάχνει ένα οργανισμό δεδαλώδη και γιγαντιαίο και τα ενσωματώνει όλα μέσα εκεί. Πώς λειτουργήσει αυτός ο οργανισμός? Επειδή φτιάξαμε ένα οργανόγραμμα και είπαμε ότι στο κομμάτι της συντάξεως θα μπουν όλοι, τη στιγμή που είναι τελείως σε διαφορετικές προοπτικές, πώς θα ενοποιήσεις τον ΟΓΑ με τον ΑΤ, γιατί και ο ΟΓΑ και τον ΑΤ μπαίνουν μέσα στο συνταξιοδοτικό κομμάτι, με τον ασφαλισμένο του ΙΚΑ και με τον ασφαλισμένο των ελεύθερων επαγγελματιών, είτε αυτοί είναι έμποροι και βιοτέχνες, είτε είναι γιατροί, δικηγόροι, μηχανικοί. Υπάρχει λοιπόν ένας δεδαλώδης μηχανισμός, για τον οποίο δεν προβλέπεται καμία ρύθμιση σε ό,τι αφορά τη λειτουργικότητά του ή τη μεταβατικότητά του. Ξέρετε, δεν υπάρχει κανένα σύστημα στην Ευρώπη που να ενοποιήθηκε και από τη μία μέρα στην άλλη να αλλάξαν τις συνθήκες. Έχω παρακολουθήσει τα τελευταία 40 χρόνια όλες τις αλλαγές που γίνανε στην Ευρώπη. Πάντοτε υπάρχει μία μεταβατική περίοδο. Παίρνουν κάποια ηλικία και λένε όσοι είναι ηλικίας 65, 50, εξαρτάται το κάθε σύστημα έχει τις παραδοχές του, θα παραμείνουν στο παλιό σύστημα. Και οι άλλοι, ανάποδα το είπα, όσοι είναι πάνω από κάποια ηλικία θα υπαχθούν στο παλιό σύστημα, γιατί δεν μπορεί τα κεκτημένα δικαιώματα, δεν μπορεί άλλο να είναι 25, 30, 35 χρόνια και να του λες αύριο το πρωί σου αλλάζει τους όρους, σου μειώνω τη σύνταξη. Υπάρχει λοιπόν εδώ έλλειψη μεταβατικής περίοδου. Από τη μία μέρα στην άλλη. Από τη μία μέρα στην άλλη θα βγει καινούριος κανονισμός παροχών, καινούριος υπολογισμός της σύνταξης, και από τη μία μέρα στην άλλη αλλάζουν και οι ασφαλιστικές εισφορές. Άλλα πληρώνεις μέχρι τώρα, άλλα θα πληρώνεις μετά. Αυτό είναι μπακαλίστικο. Είναι κάτι που δεν έχει προοπτική. Είναι κάτι που δεν μπορεί να λειτουργήσει σε τελευταία ανάλυση. Δεν προβλέπεται καμία τέτοια ρύθμιση. Εδώ υπάρχει άλλο ένα θέμα, το οποίο βέβαια θα κρυφεί 100% αντισυνταγματικό, αλλά εγώ το επισημαίνω αυτή τη στιγμή, το έχω επισημάνει και δημοσίως, το λέω και σε εσάς. Αυτή τη στιγμή έχουμε τα διάφορα ασφαλιστικά ταμεία. Ορισμένα από αυτά έχουν αποθεματικά. Ορισμένα έχουν ελλείμματα. Τι γίνεται τώρα με τη ρύθμιση αυτή που κάνουμε? Η απλή λύση, έτσι σκέφτεται ένας που δεν έχει βαθιές γνώσεις και που νομίζει ότι μπορεί να λύσει το θέμα με αυτόν τον τρόπο. Παίρνει όλα τα αποθεματικά των ταμείων που έχουν, τα βάζει στο καινούριο αυτό τον δεδαλώδη, το γίγαντα, τον οργανισμό που φτιάχνει, τα μαζεύει όλα, τα βάζει σε ένα κοινό κορβανά και από εκεί και πέρα λειτουργεί. Και λέω τώρα, το Ταμείο των Μηχανικών έχει τεράστια αποθεματικά. Το Ταμείο των Δικηγόρων έχει τεράστια αποθεματικά. Παρά το PSI που έχει μεσολαβήσει. Το Ταμείο των Γιατρών έχει τεράστια αποθεματικά. Το Ταμείο των Δημοσιογράφων έχει τεράστια αποθεματικά. Να μην πω και άλλα ταμεία έχουν αποθεματικά. Από πού και σου τα αφαιρείς? Τους παίρνεις αποθεματικά και τα βάζεις στον κοινό λογαριασμό και τα ανακατεύεις με άλλα ταμεία που έχουν μεγάλα ελλείμματα. Πώς θα γίνει, πώς θα καλυφθούν? Χρησιμοποιώντας τα χρήματα που υπάρχουν μιας κοινωνικής ή περισσότερων κοινωνικών ομάδων και τα βάζεις
για να καλύπτει τα ελλείμματα άλλων κοινωνικών ομάδων, άλλων ταμείων, τα οποία είναι σοβαρά ελλείμματα. Και θα έλεγα, αν με αυτόν τον τρόπο έλυνε το πρόβλημα, κομμάτι να γίνει. Να γίνει. Δεν το λύνει όμως το πρόβλημα. Λύνει το πρόβλημα για 2 χρόνια. Με τα 2 χρόνια δεν θα έχει κανείς αποθεματικά. Έχουμε και προϊστορία πάνω σε αυτό. Έγινε στις επικουρικές συντάξεις το 2012. Αυτό ακριβώς έγινε. Πήρανε τα αποθεματικά των ταμείων που είχαν, τα βάλανε σε ένα κοινό κοροβανά με ελλείμματα άλλων ταμείων και τελικά σήμερα δεν υπάρχει καθόλου πλεόνασμα στο μεγάλο, στο ενιαίο, στο καινούργιο, το ΕΤΑ, το Εθνικό Ταμείο Επικουρικής Ασφάλισης. Το ίδιο θα γίνει με την κύρια σύνθεση. Επομένως, εδώ έχουμε ένα μεγάλο πρόβλημα. Αυτό θα κηρυχθεί οπωσδήποτε. Ήδη οι κοινωνικές αυτές ομάδες που έχουν αποθεματικά και τους τα παίρνεις για να χρησιμοποιήσεις αυτά τα αποθεματικά, να πληρώσεις τις συντάξεις των άλλων ελλειμματικών ταμείων, είναι σαφές ότι θα προσφύγουν στη δικαιοσύνη και θα ζητήσουν να μην αφαιρεθούν τα αποθεματικά τους. Ήδη ετοιμάζονται κοινωνικές αντιδράσεις. Αυτό όμως, αγαπητοί μου, δεν είναι υπεύθυνη κυβερνητική πολιτική. Δημιουργεί συνθήκες κοινωνικού αυτοματισμού. Από τη μία μεριά, εκείνοι οι οποίοι θα ωφεληθούν λένε καλά κάνει φέρτα. Από την άλλη μεριά, εκείνοι οι οποίοι ζημιώνονται θα διαμαρτυρηθούν, θα αντιδράσουν και θα αντιδράσουν και έντονα. Υπάρχει λοιπόν αυτή τη στιγμή η δυνατότητα, ο κίνδυνος ενός κοινωνικού αυτοματισμού με αυτή τη λειτουργία αυτής της περίπτωσης που δημιουργείται. Από εκεί και πέρα, δεν μπορείς να ενοποιήσεις και να έρχεσαι με την ενοποίηση αυτή να αλλάζεις τον τρόπο των ασφαλιστικών εισφορών. Από πού θα παίρνουν τα χρήματα στα ταμεία. Έρχεσαι και μιλάς για αύξηση των ασφαλιστικών εισφορών. Αν θα είναι 1,5% ή 1%, δεν αλλάζει το θέμα, διότι σε κάθε περίπτωση είναι θέμα πολιτικής. Αυτή τη στιγμή πρέπει να γίνει αντιληπτό σε όλους ότι οι ασφαλιστικές εισφορές είναι φόρος. Στα συστήματα Beveridge δεν υπάρχουν ασφαλιστικές εισφορές. Υπάρχει αύξηση της φορολογίας της άμεσης φορολογίας. Δεν είναι ένα καπελάκι στο φόρο εισοδήματος και αυτό το καπελάκι του φόρου εισοδήματος χρησιμοποιείται για την κάλυψη των δαπανών του συνταξιοδοτικού κομματιού. Από εκεί και πέρα λοιπόν τώρα, σε άλλα συστήματα όπως είναι το δικό μας, το σύστημα Bismarck, υπάρχει χωριστός φόρος, η ασφαλιστική εισφορά, με την